Λοιπόν, εδώ είμαστε κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε. Όπως είπα, επιστρέφουμε με τις απαντήσεις των θεμάτων στην ιστορία. Ο κύριος Δημήτρης Μπόνιας είναι μαζί μου. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Χαίρομαι και φέτος που σας έχω εδώ. Ναι, και εγώ το ίδιο που είμαι κοντά σας. Λοιπόν, με θέματα λίγο πιο δύσκολο θα λέγαμε από τα υπόλοιπα που είχαμε συνηθίσει να ακούμε τις προηγούμενες ημέρες. Πώς έγραψαν τα παιδιά από τις κουβέντες που κάνατε? Το κλίμα που επικρατεί είναι ότι μέχρι το 18 θα έλεγα υπάρχει μια άνεση για τους πολύ καλά διαβασμένους. Από το 18 και πάνω, σε σχέση με το ΔΕΛΤΑ ζητούμενο, υπάρχει μια δυσκολία ως προς το αν τα παιδιά θα σκεφτούν να συνδυάσουν λίγο τις απαντήσεις τους στο Α και στο Β ερώτημα. Ήθελε λίγο κοπτοραπτική, θα πω. Θα το δούμε και λίγο στις απαντήσεις. Για να μπορέσει να εξασφαλίσεις πάνω από 19 βαθμό. Ήθελε λίγο προσοχή δηλαδή στο ΔΕΛΤΑ ζητούμενο. Κατά τα άλλα, θα έλεγα ότι κοιμάθηκαν στα περσινά, αλλά μπορώ να πω ότι αυτή η διακύμανση από το 18 και πάνω έχετε κατά κάποιο τρόπο λίγο να εξορροπήσει το άλλο μάθημα αρχαία κατεύθυνσης. Το οποίο μπορώ να πω ήταν αρκετά βατά τα θέματα και γράψανε, όπως φαίνεται, αρκετά παιδιά. Αν και βέβαια, όπως είπε και ο κ. Κωνσταντούλου πιο πριν που τον άκουσα, ότι λίγο περίεργα τα ακούμε από τα βαθμολογικά κέντρα. Εύκολα βγαίνουν όλοι, αλλά θα δείξει. Θα το δούμε στην πορεία. Στο τέλος ξερίζουν το γαμπρό. Ναι, σίγουρα. Έτσι λένε κάποιοι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε έτσι σιγά σιγά να ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα. Ήταν η θεωρία, κλασική θεωρία. Νομίζω όμως με ωραίες ερωτήσεις. Έτσι όπως τις είδα μου άρεσαν. Και ήταν ερωτήσεις οι οποίες, για παράδειγμα η ερώτηση για το Θεοτόκι, στάνταρ που τις επισημαίνεται μέσα από το βιβλίο. Ναι. Είναι δηλαδή από τις θεωρίες που δεν είχαν κάποια ιδιαίτερη δυσκολία. Γιατί το έχουμε δει στο παρελθόν και αυτό. Σίγουρα, ναι. Να χτυπιέται το μάθημα της ιστορίας, ας πούμε, από την πρώτη ερώτηση. Από την πρώτη ερώτηση. Ναι, συμφωνώ. Πάμε λοιπόν να τα δούμε λίγο μαζί σιγά-σιγά. Στην ομάδα πρώτη, λοιπόν, στο θέμα Α1, το ερώτημα είναι το περιεχόμενο των ακόλουθων όρων, Α, ακόμα του Γεωργίου Θεοτόκη είναι η ερώτηση. Στο σχολικό βιβλίο, λοιπόν, τα παιδιά τα παραπέμπουμε στη σελίδα 92-93. Είναι στην παράγραφο από εκεί που λέει το κόμμα του Γεωργίου Θεοτόκη, μέχρι είναι και το τέλος της παραγράφου που λέει πυρήνα των αντιβενιζελικών. Μάλιστα. Στο Β, υπερώτημα. Ορισμός προσωρινή κυβέρνηση της Κρήτης, σε επανέδεση 1905. Είναι στη σελίδα 213-214. Είναι η τελευταία παράγραφος, η δεύτερη σειρά, από το οργανώθηκε προσωρινή κυβέρνηση της Κρήτης, μέχρι και την πίσω σελίδα, εκεί που λέει εφημερίδα το Θέρισο. Δηλαδή δεν χρειαζόταν το από κάτω κομμάτι που λέει για τη χωροφυλακή. Πάμε τώρα στη Μεικτή Επιτροπή Ανταλλαγής. Εδώ, στη Μεικτή Επιτροπή Ανταλλαγής, μπορώ να πω το εξής: ότι στο βιβλίο το σχολικό αναφέρονται δύο μεικτές επιτροπές. Μία το 14 με την ονομασία Σκέτα Μεικτή Επιτροπή. Και μία το 23 Μεικτή Επιτροπή Ανταλλαγής. Τα παιδιά λοιπόν πρέπει να επικεντρωθούν στη δεύτερη Μεικτή Επιτροπή Ανταλλαγής, όπως λέγεται το σχολικό βιβλίο. Οπότε λοιπόν είναι από σελίδα 152 στην ουσία. Με βάση το άρθρο 11 μέχρι τέλος παραγράφου περιουσίας των ανταλλαξίμων. Τώρα, εάν κάποιος ήθελε να προσθέσει ότι αρχικά έχει δημιουργηθεί το 14, ως επίλογο δηλαδή, μια μνήα απλή, μια μεικτή επιτροπή η οποία δεν τελεσφόρησε, δεν λειτουργήσε λόγω της εισόδου της Τουρκίας στον Α Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν θα πιαστεί λάθος. Αλλά η απάντηση είναι το δεύτερο κομμάτι πίσω. Μάλιστα. Συνεχίζουμε τώρα λίγο στις ερωτήσεις από το θέμα Α2. Σωστό ή λάθος. Το πρώτο λοιπόν είναι σωστό, το δεύτερο λάθος, το τρίτο λάθος, το τέταρτο λάθος και το πέμπτο σωστό. Δηλαδή στην ουσία το πρώτο και το τελευταίο σωστό και τα ενδιάμεσα λάθος. Λοιπόν, συνεχίζοντας στο θέμα Β1, στην ερώτηση να αναφέρετε τους φορείς οργάνωσης της παλινόστησης και τις συνθήκες που βρήκαν οι πρόσφυγες του πρώτου διωγμού, 14 με 18, όταν επέστρεψαν σε αιστείες τους, είναι στην ουσία από τη σελίδα 142-143 η ενότητα η παλινόστηση. Δηλαδή είναι όλο το κομμάτι, από την αρχή που γράφουμε η επιστροφή των προσφύγων, μέχρι και το τέλος. Και οι δύο παράγραφοι, δηλαδή με λίγα λόγια, στη σελίδα 143 κάτω, πάλι να πάρουν το δρόμο της προσφυγιάς. Στο θέμα Β2, ποια εμπόδια αντιμετώπισε η αστική αποκατάσταση των προσφύγων κατά τη δεκαετία του 1920, από το σχολικό βιβλίο, σελίδα 157 και 158, ξεκινάμε από το σημείο που λέει την αστική αποκατάσταση ανέλαβε, μέχρι τέλος παραγράφου που λέει επέκταση λιμανιών και άλλα. Αν κάποια παιδιά, σε αυτό το ερώτημα να κάνω μια μικρή παρατήρηση, το ξεκίνησαν από λίγο παρακάτω, που λέει ότι η αστική αποκατάσταση συνάντησε περισσότερα προβλήματα
από ότι οι αγροτικοί δεν είναι λάθος ότι δεν γράψανε τις 2 σειρές παραπάνω. Μάλιστα. Σε αυτή την περίπτωση. Και πάμε τώρα λοιπόν στη δεύτερη ομάδα. Θέμα Γ1. Με βάση τις ιστορικές σας γνώσεις και αντλώντας στοιχεία από τα κείμενα που σας δίνονται, να αναφερθείτε α στην ασάφεια του Ελληνικού Συντάγματος του 1864 ως προς την ανάθεση της εντολής για σχηματισμό κυβέρνησης και στο πρόβλημα που αυτή προκαλούσε. Και β, στη ρύθμιση, τα διαβάζω μαζί γιατί είναι στην ουσία μια παράγραφος, με την οποία επιχειρήθηκε η επίλυση του προβλήματος, μονάδες 10, και στη συνέπεια έστηση στο κοινοβουλευτικό σύστημα. Λοιπόν, εδώ τώρα προσεκτικά σε σχέση με το α ερώτημα. Το α ερώτημα λοιπόν είναι από τη σελίδα 78 κάτω μέχρι τη σελίδα 79. Ξεκινά λοιπόν από το σχολικό βιβλίο με τη φράση παρά την έντονη αντίδραση και τελειώνει πλειοψηφία της Βουλής. Και τώρα αυτό είναι, θα λέγαμε, ένα καλό σημείο να σχολιαστεί το πρώτο παράθεμα. Εδώ λίγο θέλω να κάνω μια παρατήρηση. Τώρα εννοείται ότι αν κάποιος μαθητής το ανέφερε και το σχολίασε 2 σειρές παρακάτω, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Σχολιασμός παραθέματος λοιπόν α. Το παράθεμα αποτελεί μέρος της ιστορίας του νέου ελληνισμού 1770-2000 και αναφέρεται στις πολιτικές αιχμές που διατύπωσε ο Χαρίλαος Τρικούπης εναντίον του βασιλιά Γεωργίου Α για την παρατεταμένη πολιτική αστάθεια της Ελλάδας της εποχής εκείνης. Ο μεσολογγίτης πολιτικός θεωρεί αποκλειστικά υπεύθυνο τον βασιλιά που εκμεταλλεύονταν την ασάφεια του συντάγματος για να διορίζει κυβερνήσεις της αρεσκίας του, συγκεντρώνοντας έτσι αρκετές εξουσίες πάνω του. Ο Τρικούπης προειδοποιεί ότι σε περίπτωση που συνεχιστεί αυτή η κατάσταση θα υπάρξουν εξεγέρσεις. Τέλος, προτείνει ως λύση για την αποτροπή πιθανών μελλοντικών εξεγέρσεων το σχηματισμό κυβερνήσεων πλειοψηφίας και την εδραίωση ενός συστήματος δικομματισμού. Μετά λοιπόν το σχολιασμό του παραθέματος, κατευθείαν συνεχίζουμε το σχολικό βιβλίο από εκεί που το αφήσαμε πριν, από την επόμενη περίοδο, 79 σελίδα βρισκόμαστε. Ο Γεώργιος εκμεταλλεύτηκε μέχρι τέλος της παραγράφου μεταβολή του πολιτικού τοπίου. Το επόμενο παράθυμα είναι μέσα από το σχολικό βιβλίο. Είναι παράθυμα το οποίο έχει διδαχθεί, φαντάζομαι, απ' όλα και στο σχολείο και στα φροντιστήρια. Και ο σχολιασμός του, ναι, μεν στην καθαρεύουσα, αφενός μέσα στην καθαρεύουσα, αυτοτέρου δε όμως, επειδή λογικά θα τον έχουν προσέξει, θεωρώ ότι τα παιδιά θα τον έχουν στο νου τους. Το παράθυμα λοιπόν εντάσσεται στις άμεσες ιστορικές πηγές, είμαστε στο σχολιασμό τώρα πλέον του δεύτερου παραθέματος, καθώς πρόκειται για το βασιλικό λόγο που εκφωνήθηκε στη Βουλή στις 11 Αυγούστου του 1875. Με το λόγο αυτό, ο βασιλιάς δηλώνει ότι, όπως σεβάστηκε το δικαίωμα του λαού για την εκλογή των βουλευτών, έτσι θα σεβαστεί και τα προνόμια των εκλεγμένων βουλευτών, τα οποία κατοχυρώνονται σύμφωνα με το Σύνταγμα. Αποδέχεται τη ρύθμιση να δίνει εντολή σχηματισμού κυβέρνησης σε βουλευτή του κόμματος που θα έχει την εμπιστοσύνη της πλειοψηφίας της Βουλής, καθώς, όπως σημειώνει, μόνο με αυτόν τον τρόπο θα είναι δυνατή η εύρυθμη λειτουργία του πολυτέχματος. Εδώ τώρα να σημειώσω κάτι σε σχέση με το επόμενο κομμάτι, όπου η απάντηση μπορεί να συνεχιστεί από το σχολικό βιβλίο. Στην επόμενη ενότητα, σελίδα 80, όπου αναφέρεται στην εδραίωση του δικομματισμού και είναι η πρώτη παραγραφούλα. Το διάστημα μεταξύ 1875 που λέει κτλ. Μέχρι τέλος παραγράφου που λέει θεμελιώθηκαν. Από εκεί και πέρα όμως αρκεί μια απλή αναφορά ως επίλογο στο γεγονός ότι οι συνέπειες λοιπόν πέρα από αυτές που αναφέρθηκαν από την απάντηση στη σελίδα 79, είναι μια από αυτές τις συνέπειες είναι ότι εδραιώθηκε το κοινοβουλευτικό σύστημα και ο κοινοβουλευτισμός. Δηλαδή να το αναφέρουν τα παιδιά θα είναι καλό στην απάντησή τους. Λοιπόν, και συνεχίζοντας τώρα στο Δ1. Εδώ λοιπόν που, ας το πούμε, μας ξεσυνήθισε λίγο η εξέταση από τα προηγούμενα χρόνια. Όχι ότι είναι άσχημη, δεν την κρίνω άσχημη, ίσα-ίσα τη θεωρώ πολύ σωστή. Και ως προς την κριτική, ως προς την κριτική της αντίληψη, θα θέλω λίγο να διαβάσω την εκφώνηση, να πω την απάντηση και μετά να πω πώς κινούνταν κατά κάποιο τρόπο τα παραθέματα τα προηγούμενα χρόνια και φέτος κάπως κινήθηκαν λίγο διαφορετικά. Πάμε να το δούμε. Να δούμε λίγο την εκφώνηση πρώτα. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ωραία. Με βάση τις ιστορικές σας γνώσεις και αντλώντας στοιχεία από τα παρακάτω κείμενα που σας δίνονται, να αναφερθείτε στις νομοθετικές ρυθμίσεις του 1870-1871 και του 1917 για την επίλυση του αγροτικού ζητήματος στην Ελλάδα και ειδικότερα α. στους στόχους και το περιεχόμενο των ρυθμίσεων, β. στην υλοποίησή τους. Έχουμε 3 κείμενα παραθεμάτων. Εδώ λοιπόν οι μαθητές πρέπει να προσέξουν το εξής. Υπάρχουν 2 σημεία από που αντλούν απαντήσεις. Το ένα σημείο είναι για την ημερομηνία 1870-71 είναι από τη σελίδα 25, ενώ για το 1917 είναι από τη σελίδα 43, 44 και 45. Τι γίνεται τώρα? Επειδή το ερώτημα σπάει σε α και β, θα πρέπει λοιπόν τα παιδιά να προσέξουν και να γράψουν την απάντηση ως εξής. Για το α ερώτημα, στους στόχους, πάμε πρώτα στη σελίδα 25 από το σχολικό βιβλίο.
Από το σημείο επάνω στο βιβλίο που λέει, η πρώτη παράγραφο του βιβλίου, η οριστική αντιμετώπιση, μέχρι περίπου το μέσον της παραγράφου που γράφει ικανοποιητικό βαθμό. Τώρα, σε αυτό το σημείο σταματάμε, δεν συνεχίζουμε στο 1917 αντίστοιχα να πούμε τι έγινε, αλλά πρέπει να κάνουμε σχολιασμό του πρώτου παραθέματος, το οποίο έχει σχέση με την εποχή την οποία μόλις προαναφέραμε, 1870-71. Το ξαναλέω λοιπόν. Γράφουμε λοιπόν πρώτα η οριστική αντιμετώπιση μέχρι εκεί που λέει ικανοποιητικό βαθμό. Κάνουμε εκεί μια στάση από το σχολικό βιβλίο, συσσαγωγικά στάση, εντάξει. Λοιπόν, και ξεκινάμε το σχολιασμό του παραθέματος ως εξής, ενδεικτικά. Το παράδειγμα αποτελεί μέρος της ιστορίας του νέου ελληνισμού 1770-2000 και αναφέρεται στα μέτρα της κυβέρνησης Κουμουνδούρου σε σχέση με τη διανομή των εθνικών υγειών. Αρχικά, σε οικονομικό επίπεδο, με την πώληση των εθνικών υγειών, θα αυξάνονταν τα έσοδα του κράτους, ενώ παράλληλα θα ενισχύονταν οι τράπεζες και οι μικρές εμπορικές ομάδες μέσω της αύξησης των φυτιών των μικρών και μεσαίων οικογενειακών κλήρων. Κατά συνέπεια, θα αυξάνονταν οι εξαγωγές των αγροτικών προϊόντων. Θα αναπτύσσονταν το εμπόριο, όπως επίσης και τα δάνεια ενίσχυσης των μικροϊδιοκτητών. Παρόλο που το κράτος θα έχανε το 25% της εκαθάρισης παραγωγής, οι φόροι και η αύξηση της παραγωγής θα αποτελούσαν μια ισοδύναμη πηγή εσόδων. Την ίδια εποχή εμφανίζονταν καταπατήσεις, ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο, εθνικών και εκκλησιαστικών κτημάτων, οι οποίες θα περιορίζονταν με τη διανομή τεμαχίων γης από τις εθνικές γέες. Τέλος, θα ωφελούνταν και ο τομέας της βιομηχανίας. Τώρα, στο σημείο αυτό τελειώνει ο σχολιασμός του α παραθέματος και πρέπει τα παιδιά να συνεχίσουν, επειδή λέει στόχους και περιεχόμενο ρυθμίσεων, να συνεχίσουν την ίδια παράγραφο από τη σελίδα 25, από το σύμφωνα με τις σχετικές και να φτάσουν λίγο παρακάτω από τη μέση μέχρι εκεί που λέει αρδευόμενα. Και αφήνουμε την παράγραφο αυτή σε αυτό το σημείο για να τη συνεχίσουμε μετά κατόπιν, όταν έρθει η ώρα για το β ερώτημα. Είμαστε όμως ακόμα στο α ερώτημα. Οπότε, καλά είναι τώρα, σε αυτό το σημείο, τα παιδιά να ανατρέξουν σελίδα 43 και να ξεκινήσουν να γράφουν τους στόχους και το περιεχόμενο των ρυθμίσεων του Βενιζέλου, της κυβέρνησης των φιλελευθέρων του 17. Δηλαδή, δεν πρέπει τώρα να συνεχίσουν στην υλοποίηση, στο β ερώτημα, σε σχέση με την κυβέρνηση Κουμουνδούρου το 1870-71. Θα πρέπει λοιπόν να τελειώσουν το α ερώτημα, δηλαδή να αναφερθούν στους στόχους και στο περιεχόμενο των ρυθμίσεων και των κυβερνήσεων 70-71, αλλά και της κυβέρνησης του 17. Και πιο συγκεκριμένα λοιπόν από τη σελίδα 43 μέχρι τη σελίδα 44, το αποφασιστικό βήμα μέχρι εκεί που γράφει αγροτικό χώρο. Και τώρα ήρθε η ώρα για τον σχολιασμό του παραθέματος Β. Προσοχή, το τονίζω, είμαστε ακόμα στο α ερώτημα, στο α υποερώτημα, μάλλον να πω καλύτερα, εντάξει. Σχολιασμός τώρα λοιπόν του δεύτερου παραθέματος. Ο Βενιζέλος στόχευε στην αποκατάσταση των Ελλήνων χριστιανών ακτιμώνων της Μακεδονίας σε μια περιοχή με πολλές θρησκευτικές και εθνικές μειονότητες, που θα μπορούσαν να προκαλέσουν κοινωνικές αναταραχές. Έτσι, η αποκατάσταση των Ελλήνων χριστιανών θα ενίσχυε την εθνική τους συνείδηση. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάμε στο β ερώτημα, στην υλοποίηση. Υλοποίηση λοιπόν για κυβέρνηση 1870-71 και υλοποίηση για κυβέρνηση Βενιζέλου 17. Οπότε, σε αυτό το σημείο ξαναγυρνάμε στη σελίδα 25, όταν είμαστε στο Β, και συνεχίζουμε από εκεί που είχαμε αφήσει πιο πριν την απάντησή μας. Καθώς ήταν το έλεος το περιεχομένου των ρυθμίσεων. Συνεχίζουμε λοιπόν στην ίδια παράγραφο, από εκεί που λέει από το 1870 μέχρι το τέλος της παραγράφου, αλλά και την επόμενη, όπως ξέρουν τα παιδιά, μικρής παραγραφούλας, μέχρι εκεί που γράφει λοιπόν εθνικής αυτής ιδιοκτησίας. Στη συνέχεια, αναφερόμαστε στην κυβέρνηση Βενιζέλου, πάντα για την υλοποίηση, βρισκόμαστε καθαρά στην υλοποίηση, σελίδες 44-45, και συνεχίζουμε λοιπόν με βάση αυτά τα νομοθετήματα έως εκεί που λέει σε καθεστώς μικροϊδιοκτησίας. Δηλαδή θα λέγα ότι δεν γράφουμε όλη την τελευταία παράγραφο της ενότητας, περίπου στη μέση σταματάμε οριστικά, γιατί μετά είναι οι συνέπειες από την αύξηση των μικρασιατών, καθώς επίσης και τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν μετά την αγροτική μεταρρύθμιση, κάτι το οποίο δεν χρειάζεται τα παιδιά να το εντάξουν μέσα στην απάντησή τους. Και κάτω λοιπόν από αυτό το σημείο που είπαμε, από το καθεστώς μικροϊδιοκτησίας, είναι η στιγμή του σχολιασμού του τρίτου παραθέματος. Το παράθεμα αποτελεί μέρος του έργου του Α. Φραγκιάδη, Ελληνική Οικονομία 19ος και 20ος αιώνας. Σύμφωνα με τον συγγραφέα, στη Βόρεια Ελλάδα επαναλήφθηκε το μοντέλο που είχε χρησιμοποιηθεί και στην υπόλοιπη χώρα με σκοπό την πολιτική σταθερότητα. Έτσι, με την παρουσία των Ελλήνων σε αυτές τις περιοχές, κατοχυρώνονταν τα εδάφη στο ελληνικό κράτος, ενώ παράλληλα, μετά την αποχώρηση των Τούρκων και των Βουλγάρων, οι κτηματικές τους περιουσίες παραχωρούνταν
σε Έλληνες ακτήμονες αλλά και μεγαλογεωκτήμονες. Και τελειώνει η απάντησή μας. Μάλιστα. Ως προς αυτό που λέτε στη διαφοροποίηση του σχόλου που θέλατε να κάνετε με την προηγούμενη χρονιά, με τις προηγούμενες χρονιές. Για παράδειγμα, άλλες χρονιές το α ερώτημα ήταν 2 συνεχείς παράγραφοι από, ας πούμε, σελίδα 30. Το β υπερώτημα ήταν, ας το πούμε, 1 ή 2 παράγραφοι από τη σελίδα 40. Ήταν σε αυτό το στυλ, τις ονόμαζαν συνδυαστικές. Θα λέγω ότι αυτές είναι καθαρά συνδυαστικές ερωτήσεις. Γιατί και το α και το β αναφέρονται σε 2 συγκεκριμένα σημεία του σχολικού βιβλίου, που θα πρέπει όμως για το α να γράψεις τη μισή παράγραφο από τη σελίδα 25, να συνεχίσεις στη μισή παράγραφο κατά κάποιο τρόπο από τη σελίδα 44 και για το θέμα β να ξαναγυρίσεις πίσω στη σελίδα 25, να γράψεις το υπόλοιπο μισό περίπου της απάντησης από αυτή τη σελίδα και να ξαναπάς στη σελίδα 44 να συνεχίσεις το υπόλοιπο μισό της παραγράφου από τη σελίδα 44. Αυτό, με συγχωρείτε, αυτό ακριβώς δείχνει το αν τα παιδιά κατανοούν το τι διαβάζουν. Ακριβώς. Έτσι, έχει μεγάλη σημασία. Έτσι, και το αν μιλάμε τελικά, γιατί αυτή η συζήτηση νομίζω τα τελευταία χρόνια παίζει πάρα πολύ, ειδικά σε μαθήματα όπως της ιστορίας, για το αν μιλάμε για πολύ καλούς παπαγάλους. Εδώ νομίζω ότι θα ξεχωρίσει και αυτό που λέτε, που είπατε νωρίτερα, ο άριστος. Αυτός που πάει για το 100. Ακριβώς. Είναι ένα σημείο δηλαδή, που θα λέγανε είναι μια καλή ικανοποιητική διαβάθμιση για τα παιδιά λοιπόν, τα οποία πέρα από αυτά που διαβάζουν, γιατί το μάθημα της ιστορίας είναι ένα περίεργο μάθημα, δηλαδή δυστυχώς τα περισσότερα παιδιά ασχολούνται με την παπαγαλία, με την αποσύνθεση που λέμε αλλιώς. Και φτάνουν στο σημείο λοιπόν να χωλαίνει η κριτική του σκέψη. Τι γίνεται όμως όταν τα χρόνια τα προηγούμενα έτσι συζητούσαν τα θέματα? Φέτος, δηλαδή, αυτό που έχω εγώ απλώς να παρατηρήσω στο συγκεκριμένο μάθημα είναι ότι θα ήθελα περισσότερη κρίση. Δηλαδή, ίσως και με περισσότερα multiple choice, που λέμε, πολλαπλής επιλογής ερωτήσεις κτλ. Από εκεί και πέρα, είναι θετικό βέβαια το ότι μπήκε αυτό το ΔΕΛΤΑ 1 θέμα. Σίγουρα κάποια παιδιά θα συνεχωρούνται πιθανότατα, αλλά κακά τα ψέματα είναι καλό σε όλα τα μαθήματα να υπάρχει μια διαβάθμιση. Και στο μάθημα της ιστορίας, που είναι μάθημα το οποίο όλα τα παιδιά επιδιώκουν το 20, μέχρι το 18 έφταναν οι πάρα πολύ καλά διαβασμένοι μαθητές, αλλά από το 18 και πάνω κινήθηκαν οι πάρα πολύ καλά διαβασμένοι και με κριτική σκέψη. Μάλιστα. Θα έλεγα ότι είναι μια σωστή διαβάθμιση. Συμφωνώ απόλυτα και εντάξει, ας ξεχωρίζουν τελικά και οι πολύ καλοί. Γιατί και αυτό θα λέγαμε το τσουβάλιασμα και το ότι γράφουν όλοι καλά, βέβαια, εντάξει, υπάρχει και η άποψη αυτό που συζητούσαμε νωρίτερα. Θα βγουν οι βαθμοί και θα τα δούμε. Ναι, αλλά σίγουρα. Και αυτό το ότι βγαίνει προς τα έξω και λες, μα καλά, όλα τα μαθήματα το ίδιο ήταν φέτος. Εκεί λίγο να ξεχωρίσει και αν αυτό που λέγαμε νωρίτερα. Αν έγραψαν πολύ καλά σε ένα μάθημα που θεωρείται πολύ δύσκολο όπως τα αρχαία, εντάξει. Να υπάρχει μια εξορρόπηση. Να υπάρχει έτσι μια εξορρόπηση. Ακριβώς, γιατί είναι μαθήματα βαρύτητας που έχουν το συντελεστή. Κακά τα ψέματα, από τη στιγμή την οποία οι θέσεις στα πανεπιστήμια παραμένουν ίδιες και δεν μειώνονται. Τα παιδιά το γνωρίζουν καλά αυτό. Δυστυχώς είναι ένα σύστημα το οποίο στηρίζεται στην αποτυχία κάποιων. Κακά τα ψέματα. Οπότε σε αυτό λοιπόν το σημείο, είτε τα παιδιά γράψουν πάρα πολύ καλά όλοι, οι βάσεις θα ανεβούν πάρα πολύ. Αν τα παιδιά δεν γράψουν καλά, θα κατεβούν οι βάσεις. Οπότε είναι στην ουσία μία ή άλλη, πώς λέμε απλά και λαϊκά. Ή θα ανοίξουν κάποιες θέσεις επειδή δεν έχουν γράψει καλά και θα μπουν, ή θα εκτοξευτούν οι βάσεις. Ακριβώς. Εκτός κι αν φυσικά υπάρξει μια ανακοίνωση από το Υπουργείο Παιδείας για το φύχη υψηλόγο ότι θα αυξηθούν οι θέσεις των εισακτέων. Οπότε, ανεξάρτητα από ότι έχουν γράψει όλοι, τότε θα πέσουν οι βάσεις. Δηλαδή, το θέμα είναι πάντα επί των εισακτέων. Λοιπόν, και έτσι, μιας και δεν είχα την ευκαιρία να σας φιλοξενήσω από πέρυσι που συζητάγαμε για αυτό το νέο λύκειο, για το νέο σύστημα των εξετάσεων, πώς το βλέπετε? Θα ήθελα ένα σχόλιο από εσάς, που είστε και νέος φιλόλογος, ένας νέος άνθρωπος. Κοιτάξτε να δείτε, είναι ένα σύστημα το οποίο έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του. Είναι ακόμα καταρχάς σε μια κατάσταση, θα έλεγα, διαμόρφωσης. Ακούγονται πάρα πολλά. Ακούγονται πολλά τα οποία δεν είναι βέβαια επίσημα για τα επόμενα 2 με 3 χρόνια σε σχέση με την συνέχιση του συγκεκριμένου εκπαιδευτικού συστήματος με το θέσιμο των Πανελληνιών. Από εκεί και πέρα, αν μπορούσα να κάνω ένα σχόλιο καθαρά για όπως άλλαξε σε σχέση με το τώρα, το περσινό, μπορώ να πω ναι μεν αλλά. Δηλαδή, ναι μεν τα παιδιά έχουν 4 μαθήματα πλέον, δηλαδή δεν έχουν αυτό το άγχος των 6 μαθημάτων. Από την άλλη όμως, το καλό με τα 6 μαθήματα, είναι ότι σε περίπτωση που σε ένα δεν έγραφες καλά, μπορείς τουλάχιστον να κερδίσεις έδαφος στα επόμενα 2 μαθήματα. Δηλαδή,
το αντιλαμβάνεστε και εσείς, φαντάζομαι, και οι τηλεθεατές, ότι όσο μικραίνει, λιγοστεύει ο αριθμός των μαθημάτων, τόσο λοιπόν δυσκολεύει, θα έλεγα, και η δυνατότητα, ας το πούμε, η πιο τίμια εξέταση. Σου λέει κάποιο παιδί, εγώ δεν έγραψα καλά ιστορία γιατί το φύγει ψηλό λόγο. Κόμπλαρα, φοβήθηκα. Τουλάχιστον έχω τη λογοτεχνία. Τουλάχιστον έχω τη βιολογία. Ποντάρω εκεί. Δεν τελείωσε. Σκεφτείτε να δίνει ένα μάθημα μόνο, Καταλαβαίνετε λοιπόν τι θα συνέβαινε αν δίναν μόνο ένα μάθημα. Δηλαδή, κάποιο που δεν θα έγραψε αυτό το ένα μάθημα και θα ήταν τελείως αποτυχημένο, κάτι που δεν πρέπει καν να το έχει στο νου του. Και κανένα παιδί δεν πρέπει να θεωρεί αποτυχημένη την σχολική του χρονιά. Οπότε, με βάση λοιπόν την έλλειψη ελιχμού στα περιθώρια των μαθητών, θα έλεγα ότι αυτό είναι αρνητικό τελικά για τους μαθητές. Είναι αρνητικό τελικά για τους μαθητές. Σίγουρα λιγότερη ύλη, σίγουρα πιο άνεση στο διάβασμα, αλλά μικρότερη δυνατότητα ελιχμών. Αν σε ένα μάθημα δεν πας καλά, μετά σου μένουν 3 να το γυρίσεις. Ενώ με το περσινό σύστημα, σε ένα δεν πηγαίνεις καλά, έχεις 5. Έχετε απόλυτο δίκιο. Με αυτή τη λογική. Και κάποιοι είχαν και 7 έτσι με το άλλο. Ναι, δεν το συζητάω. Με αυτή τη λογική λοιπόν θα έλεγα ότι κατά κάποιο τρόπο ίσως να κάνει κακό σε κάποιους μαθητές. Μάλιστα. Σε σχέση με το περσινό και το επερχόμενο βασικά έφυγε ούτως ή άλλως σύστημα. Μάλιστα. Εγώ αυτό που εύχομαι είναι όλα τα παιδιά να έχουν γράψει καλά. Έτσι και ένα τελευταίο. Επειδή το ακούμε τώρα ένα χρόνο περίπου. Είχατε την αίσθηση όλοι οι καθηγητές ότι μιας και δοκιμάζονται σε αυτό το σύστημα, εξετάζονται με αυτό το σύστημα τα παιδιά για πρώτη φορά, ότι θα ήταν και πιο εύκολα τα θέματα? Γιατί ξέρετε, κυκλοφορεί πολύ αυτό και δεν ξέρω κατά πόσο το συμμερίζεστε. Μετά χρησιμοποιούν προφήτες τώρα. Εγώ προσωπικά τέτοιου είδους προσεγγίσεις τις αποφεύγω, γιατί δεν μου αρέσει να εφησυχάζω τους μαθητές γενικότερα. Υπό ποια έννοια? Δηλαδή το ότι μη φοβάστε θα είναι εύκολα φέτος. Εντάξει, δεν το ξέρουμε αυτό ακόμα. Έχουμε ακόμα ένα μάθημα, το οποίο είναι τα λατινικά, συγκεκριμένα στην κατεύθυνση τη δική μου. Και από εκεί και πέρα, τι με λιγενέστε? Ναι, σίγουρα μπορεί κάποιος να γυρίσει για να πει ότι ναι, είναι εύκολο, τουλάχιστον τα παιδιά λίγο να μην τα κουράσουμε, να μην τα χώσουμε. Τα χώσαμε που τα χώσαμε, ειδικά αυτά τα παιδιά της 3ης Λυκείου φέτος, ταλαιπωρήθηκαν πολύ, γιατί στην 1η Λυκείου ξεκίνησαν με άλλο σύστημα. Στη Β' Λυκείου συνέχισαν με αλλαγή της ύλης, που τελικά ακυρώθηκε λόγω των εκλογών και της νέας κυβέρνησης, με αποτέλεσμα λοιπόν να έχουν, θα έλεγα, έναν μεγάλο απροσανατολισμό στην οργάνωση του διαβάσματός. Έχετε δίκιο. Ήταν μια κινούμενη άμμος για αυτά τα παιδιά και ήταν τα πιο αδικημένα, θα λέγαμε. Ναι. Από εκεί και πέρα, βέβαια, όμως πάντα κάθε χρόνο, και ειδικότερα τώρα τα τελευταία χρόνια με την οικονομική κρίση, πολλοί εικάζουν ότι τουλάχιστον να δώσουμε ένα χαμόγελο στις ελληνικές οικογένειες με πιο εύκολες πανελλήνιες. Δεν μπορώ να πω ότι έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια. Φέτος θα έλεγα ότι είναι απλά μια χρονιά βατή. Νορμάλ χρονιά, βατών θεμάτων, να το πω σωστά, σε σχέση με τα προηγούμενα χρονιά. Δεν θα μπορούσα όμως να πω ότι ήταν κάτι ιδιαίτερα εύκολο σε σχέση με το πέρυσι, ενώ στην κατεύθυνση τη δική μου αποκλειστικά, γιατί σίγουρα από ό,τι ακούω και από συναδέλφους φυσικούς μαθηματικούς, ήταν πιο βατά τα θέματα στα μαθηματικά και τη φυσική. Στα αρχαία, αν εξαιρέσουμε το άγνωστο, από εκεί και πέρα, όλη η υπόλοιπη διαδικασία κινήθηκε στα περσινά πλαίσια. Αν εξαιρέσουμε λίγο αυτή την ερώτηση κτλ., συνεχίστηκε στα περσινά πλαίσια με λίγο πιο δύσκολη φέτος στην ιστορία. Για το πούμε στην αρχή της συζήτησής μας. Ότι κάπου, θα έλεγα, ισοσταθμίστηκε αυτή η ευκολία των αρχαίων που θεωρήθηκε από πολλούς. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ εύχομαι καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά, όπως και στα παιδιά του φροντιστηρίου σας. Ξέρω ότι δουλεύετε πολύ μεθοδικά, η αλήθεια είναι αυτή, και με πολλές επιτυχίες κάθε χρονιά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σμπόνια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Λοιπόν, φυσικά, φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους εσάς που μείνατε συντονισμένοι και σήμερα μαζί μας. Ανανεώνουμε φυσικά το ραντεβού μας για αύριο το μεσημέρι, λίγα λεπτά μετά τις 3. Έως τότε να μου είστε όλοι καλά. Γεια σας.